Ο ποντιακός ελληνισμός. Δημιούργημα των Ιώνων Απίκων της Μιλήτου. Κρατήθηκε ζωντανός και ενεργός επί σχεδόν 3 χιλιετίες. Δια πυρός και σιδήρου. Με αυτοκράτορες, πρίγκιπες, βασιλιάδες, λαϊκές βουλές, ως επαρχία, ως έδρα ελληνικών εξουσιών, άλλοτε με ελευθεριά και άλλοτε στη σκλαβιά και στην καταχνιά. Η μοίρα και η άτεκτη ιστορία της έγραψαν τον ξεριζωμό, το γδικιωμό. Ένα μεγάλο χάσμα, σαν τραύμα, έχασκε στο σώμα του ποντίου ελληνισμού με χαίνουσες πληγές, εμάσουσες. Όμως ολάκερος ο κόσμος τούτος αποφάσισε μόνος του, αλλά και όλα τα στοιχεία μαζί, να μην πεθάνει, να μην λησμονήσει και τελικώς να ζήσει. Ξανάρθαν οι πολέμοι, τα φευγιά και στη νέα πατρίδα και ξανά από την αρχή. Και φτάσαμε στο σήμερα, που είναι ήδη το αύριο. Και τα παιδιά, το μέλλον αυτό της γης, κάτω από τον ήλιο, ξαναντίνονται με τις ηρωικές φορεσιές, αρματώνονται, στολίζονται και εφορμούν στη μάχη κατά της λύθης. Με λύρες, νταούλια, φλογέρες και τουλούμια. Με πίστη στην καρδιά και χαμόγελο στα χείλη, ξορκίζουν το νέο αιώνα και ποτίζουν το στασίδι τους με υδρότα αισιοδοξίας. Μαζί, όλα με μια ψυχή, με την Παποντιακή Ομοσπονδία Ελλάδος. Κάθε χρόνο φθινόπωρο στα φεστιβάλ χορού, τις μεγάλες πανελλήνιες γιορτές, τις ποντιοσυνάξεις χορού και τραγουδιού, τούτη τη φορά στην προσφυγωμάνα Θεσσαλονίκη, στο Αλεξάνδριο Μέλαθο Θεσσαλονίκης. Ήδη από τα μέσα του 19ου αιώνα, χιλιάδες πόντιοι από την Αργυρούπολη αλλά και άλλες πόλεις του Πόντου έφυγαν εξαιτίας του κλεισίματος των πλουσίων μεταλλίων αλλά και εξαιτίας της βάρβαρης τουρκικής κατοχής ανατολικότερα, στο Κάρς του Καυκάσου, το Αρνταχάν, το Σαρίκαμις και τις γύρω περιοχές. Στα τέλη του 19ου αιώνα υπήρχαν ήδη 70 ελληνικές κοινότητες με κοντά 100.000 πληθυσμό. Οι κοινότητες αυτές, στα όρια της τσαρικής Ρωσίας, στις αρχές του 20ου αιώνα πλούτησαν και συνεισέφεραν στον ελληνοτουρκικό αγώνα του 1897, το Μακεδονικό αγώνα και τους Βαλκανικούς πολέμους του 1912-13 με εθελοντές και οικονομικούς πόρους. Ύστερα από την επικράτηση των Πολσεβίκων, το Κάρς δόθηκε στην Κεμαλική Τουρκία και οι Έλληνες εξαναγκάστηκαν σε φυγή το 1918 στην Ελλάδα, στη Γεωργία και αλλού. Η μουσική και οι χοροί των ποντίων του Καυκάσου επηρεάστηκαν και είναι φανερό από τους γειτονικούς λαούς σε μια σχέση πάρε-δώσε. Το μουσικό ηχόχρωμα πάντως του Κάρς ξεσηκώνει κάθε ποντιακή ψυχή οπουδήποτε στην Ιφίλιο.
Στον κόσμο να αγαπώ είναι αθέο για εσένα. Άδα στον κόσμο να αγαπώ είναι αθέο για εσένα. Αν θέλεις δε βάσω να νύχτη και ρωτάει άντε μένα. Εγώ για τεσί και μόνον σύρω της ευνάς των πονών και το κεφάλι ψω μαξιλάρ ο νους είμαι στο δρόμο. Σε ρίζαμ το αγαπώ, αν ίσως λέω ψέμα. Σε ρίζαμ το αγαπώ, αν ίσως λέω ψέμα. Το χωμάν το καταπάτω να συρκεύει το αίμα. Εγώ για τεσέ και μόνον σύρω της ευνάς των πονών και το κεφάλι ψω μαξιλάρ ο νους είμαι στο δρόμο. Κορκρεμάσον ένα σταυρόν είναι αθέο μπροσκινά. Κορκρεμάσον ένα σταυρόν είναι αθέο μπροσκινά. Σέραντα ψία εσύ μη και στερεγιά βαϊνά. Εγώ για τεσέ και μόνον σύρω της ευνάς των πονών και το κεφάλι ψω μαξιλάρ ο νους είμαι στο δρόμο. Το κεφάλι ψω μαξιλάρ ο νους είμαι στο δρόμο.
στο σπίτι με ένα βράδυ. Αχ, βαχ, μάτια μου, έχασα τα νιάτα μου. Γιατί σε τσούνα σκούτα, φάμε εγώ το πάλι. Γιατί σε τσούνα σκούτα, φάμε εγώ το παλικάρ. Το τσίγαρο με πιάτο, πίσω και νευδίζα το οι, ξανοεί. Το μικρό ντεμονταρνίδακο και κλενίζα το μικρό ντεμονταρνίδακο και κλενίζα το. Αχ, βαχ και χλιμπάρ, όντε σπάς και σον μπαρχάρ, όντε σπάς και σον μπαρχάρ, στείλω μας καλόν χαπάρ. Ευχαριστούμε, παιδιά.